Πανιά σκίασης, δίχτυα σκίασης. Ποιες είναι οι ομοιότητες, ποιες είναι οι διαφορές. Έχουμε δύο λέξεις, πολλές φορές ο καθένας ονομάζει διαφορετικά αυτό που επιθυμεί. Πάμε να εξηγήσουμε. Ξεκινάω από τα δίχτυα σκίασης, καμιά φορά τα λένε και πανιά σκίασης, θα τα δείτε. Το πιο συχνό, δίχτυα σκίασης με κρίκους τύπου D, οι οποίοι έρχονται σε τρίγωνα, τετράγωνα, παραλληλόγραμμα, τα οποία έχουν αρκετά χρώματα και μπορούμε να επιλέξουμε διαστάσεις. Περνάει ο αέρας, ελάτε να το δείξει η κάμερα. Οπότε εξασφαλίζουμε καλή αντοχή και δροσισμό. Επιλέγουμε δίχτυα Diamond που έχουμε μεγάλη ποικιλία. Δίχτυ βαρέως τύπου, το οποίο έρχεται σε πολύ πυκνό, ιδανικό για πάρτι, περνάει ο αέρας, δροσίζεται το αυτοκίνητό μας, δεν καταστρέφεται, δύο χρώματα μπέζ και γκρι. Να το μπέζ με τη μαύρη φάσα. Απαραίτητο να έχουμε μια στήριξη που να μπορεί να πατήσει το πανί και να έρθουν οι κρίκοι να πάρουν αυτό που λέμε τα μπόσικα. Ένα ιδιαίτερο πανί Oxford, αδιάβροχο, το οποίο μας εξασφαλίζει και προστασία από τη βροχή, ειδικά για περιπτώσεις που θέλουμε να κάνουμε κάποια εκδήλωση, κάποιο τραπέζι, κάποια δεξίωση. Είναι beach bar, κάλυψη πισίνας, είναι ιδανικά, ειδικά όταν τοποθετούνται υποκλίση. Λοιπόν, δίχτυα φράχτες, πολύ καλή λύση για να μην ας πλησιάσει η κάμερα να δείξουμε. Δίχτυα φράχτες και έτοιμο για χρήση σε διάφορες διαστάσεις. Στο thomopoulos.com, η κατηγορία δίχτυα σκίασης και παραλλαγής. Στο thomopoulos.gr, πανιά σκίασης, δίχτυα παραλλαγής, σκίαστρα, μουσαμάδες, ό,τι χρειαστείτε είμαστε στη διάθεσή σας. Σας περιμένουμε.